Πρώτα απ' όλα καλημέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, για την τιμή. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Κώστα τον Πετρόπουλο γιατί έκανε αυτό που είπε και ο δάσκαλος ο Λέκης ο Αναστασιάδης, που πραγματικά πρέπει να νιώθει ευλογημένος γιατί τους είχε και μαθητές και παίκτες με τους δύο και όλους τους παρόντες. Πρώτα απ' όλα, προσκάρει το πρωτοκόλλο και όχι μόνο ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μου κάνατε να με ανεβάσετε πάνω. Είμαι προετοίμαστος, δεν ξέρω αν αυτό είναι καλό ή κακό. Αυτό που είπε προηγουμένως ο Παναγιώτης ο Γιαννάκης, τον έχω ξανακούσει να το λέει. Είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα και είναι η αναγνώριση υποτική και όχι ούτε διπλωματική ούτε πρωτοκολλίστικη. Το πόσο ο συναγωνισμός δύο παικτών σε ένα ομαδικό άθλημα μπορεί, όταν βρίσκονται ενώπιος ενώπιον, να κάνει τον άλλον καλύτερο γιατί του βάζει δύσκολες ασκήσεις. Με τον Πετρόπουλο έχω έρωτα. Οφείλω να το ομολογήσω. Η Πάτρα τον αδίκησε. Δεν τον αδίκησε γιατί τον πέρασε εδώ. Ορθώς έπραξε και τον πέρασε γιατί είναι τα ιερά και τα όσια της πόλης. Τον αδίκησε σήμερα. Και το λέω αυτό, αντιλαμβάνεστε με ποιο τρόπο. Νομίζω ότι θα γέμιζε ένα ποδοσφαιρικό γήπεδο, θα γέμιζε όλη την πόλη. Ήταν τέτοιο το χάρισμα, όπως είπε ο καλός συνάδελφος προηγουμένως, μόνο ότι αυτό μπορεί να ακούγεται και λίγο να παραπέμπει σε υπερβατικότητα. Το χάρισμα, το ταλέντο, το μεγαλείο, το ήθος. Δεν έχω λόγια, εγώ γενικώς τα καταφέρνω καλά με τις κουβέντες. Θεωρώ ότι είναι μια πολύ σπάνια προσωπικότητα από αυτές που αφήνουν πολύ έντονο το αποτύπωμα για το στίγμα τους. Είχαμε την ευκαιρία ο Τάξος στα δύο που καθόμαστε δίπλα, είναι παλαιότερο σε μου, τον θυμάται ακόμα περισσότερο. Νομίζω ότι για τα δεδομένα, και επειδή υπήρξε και μια αναφορά στο πού θα μπορούσε να φτάσει, αυτά που ο Πετρόπουλος τον είδα μια φορά να τα κάνει στο Πανελλήνιο, στην Κυψέλη και τα έκανε πολλές φορές. Είναι μέρες τώρα, είναι καμιά 20 μέρες που μείναμε εκστασιασμένοι με ένα κάρφωμα το κούμπο από τη γραμμή της προσωπικής. Ο Πετρόπουλος τα έκανε πριν από 40 χρόνια αυτά. Ένα coach του coach που έκανε μια φορά στην Κυψέλη. Λέμε ότι το έκανε κάποτε ο Τζόρνταν, ο Πετρόπουλος το έκανε το 75 όμως. Νομίζω ότι θα τον κατέτασα σε κάτι ανάμεσα στον Τζούλιο Σέρβινγκ της Ελλάδας και στον Πιτ Μάραβιτς, που κι αυτοί έμειναν στη σκιά των στάρ των μεγάλων πόλεων, των μεγάλων ομάδων, αλλά ο κόσμος τους θυμάται για αυτό το πολύ ιδιαίτερο στυλ που είχαν. Μου άρεσε πάρα πολύ εκείνο που είπε ο Γιώργος προηγουμένως, ο γιος του Τάκη του Πετρόπουλου, ο ανιψιός του, και δράτω με τις ευκαιρίες να πω, δεν θα να παρεξηγηθώ εκείνο προηγουμένως για την Πάτρα που τον αδείξε σήμερα, γιατί πραγματικά είναι πάρα πολύς ο κόσμος και υπάρχει τέτοιος συνοστισμός που αποδεικνύει πολύ απλά την αγάπη και την εκτίμηση και το σεβασμό και το θαυμασμό που τρέφει η πόλη προς τον Κώστα. Είπε ο Γιώργος ότι δεν ήταν δίθεν και αυτό φαίνεται και λίγο οξύμορο και φαίνεται και λίγο αστείο σε μια πόλη που έχει ως στηρεό το καρναβάλι, που είναι μια πόλη έτσι με μεγάλη αλεγρία, που είναι πόλη του μασκαρέματος μια φορά το χρόνο. Υπήρχε ένας άνθρωπος που δεν μπορούσε ποτέ μάσκα, που ήταν γνήσιος, που ήταν ο εαυτός του. Δεν θέλω να επεκταθώ περισσότερο, μπορώ να μιλάω ώρες. Τον ευχαριστούμε πολύ που υπήρξε, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που υπάρχει και στο βαθμό που μπορώ να το πω εκφράζοντας την προσωπική άποψή μου και να ελπίζω ότι διερμηνεύω και τα συναισθήματα όλων όσοι είναι παρόντες εδώ και όλων όσοι τον γνώρισαν ή τον θαυμάζουν εκ του μακρότεν, το παρακαλώ πάρα πολύ να είναι κοντά μας ακόμα περισσότερο. Ευχαριστώ πολύ.